Ο οδηγός ενός μουσείου ή ένα βιβλίο γύρω από την τέχνη συχνά θεωρούνται πονήματα που απευθύνονται στους επαγγελματίες της τέχνης, εκείνους δηλαδή που διαθέτουν ήδη ένα υπόβαθρο καλλιτεχνικών ή ιστορικών γνώσεων. Αν και κάποιες φορές η άποψη αυτή ισχύει, είναι σωστή, συνήθως όμως τα βιβλία που εκδίδονται για ένα μουσείο ή από ένα μουσείο απευθύνονται στο ευρύ κοινό και έχουν σαν στόχο τους όχι μόνο να του προσφέρουν γνώσεις, αλλά να δελεάσουν τους επισκέπτες, ώστε να το επισκεφθούν ξανά. Είναι επίσης γεγονός, πιστεύω, ότι σήμερα που διανύουμε μία περίοδο σοβαρών οικονομικών δυσκολιών, όταν λαμβάνεται η απόφαση να εκδοθούν όχι ένα, αλλά 3 βιβλία τέχνης, οι υπεύθυνοι των εκδόσεων οφείλουν να το πράξουν αυτό με σεβασμό. Με σεβασμό πρώτα στο ίδρυμα του οποίου τα έργα θα παρουσιάσουν. Με σεβασμό στους αναγνώστες και στους επισκέπτες των μουσείων και ασφαλώς με σεβασμό στα κονδύλια τα οποία δαπανώνται για τη δημιουργία τους. Αυτή ακριβώς ήταν η στόχη όσων συμβάλαμε στην έκδοση των βιβλίων αυτών. Τώρα, το κατά πόσο τους πετύχαμε, αυτό θα το κρίνετε απόψε εσείς οι αναγνώστες της, από απόψε. Τα έργα των συλλογών της Δημοτικής Πινακοθήκης των Ιωαννίνων νομίζω ότι οι περισσότεροι τα γνωρίζετε. Πολύ συχνά είναι αρτημένα στους τοίχους των αιθουσών της, ενώ κάποια από αυτά, κάποια από τα γλυπτά της βρίσκονται σχεδόν πάντα μέσα στις αίθουσές της, οικίες εικόνες τέχνης για τους επισκέπτες της. Παρόλο λοιπόν που τα βιβλία αυτά αναφέρονται στα γνωστά, στα οικία έργα τέχνης, η διαδικασία της προετοιμασίας τους υπήρξε μια πραγματικά συναρπαστική εξερεύνηση. Με την πολύτιμη συνδρομή των ανθρώπων της Πινακοθήκης, τα έργα μελετήθηκαν ξανά, ένα προς ένα, το υλικό τους, ο τίτλος τους, το θέμα τους, μελετήθηκε η πορεία τους από τα ατελιέ των καλλιτεχνών στις αίθουσες τέχνης και από εκεί στις αποθήκες και τις αίθουσες της Πινακοθήκης εντοπίστηκαν οι αναφορές σε αυτά στα βιβλία ιστορίας και ιστορίας της νεότερης τέχνης. Συγκεντρώθηκε λοιπόν ένας πολύ μεγάλος αριθμός πληροφοριών, τα κομμάτια ενός πολύχρωμου παζλ, τα οποία συνέθεσαν στο τέλος μια, κατά τη γνώμη μου, πολύ γοητευτική και ενδιαφέρουσα ολοκληρωμένη εικόνα. Το βιβλίο «Οι συλλογές της Δημοτικής Πινακοθήκης Ιωαννίνων» αποτελεί έναν συνοπτικό οδηγό των έργων της. Η ταξινόμησή τους πραγματοποιήθηκε ανασυλλογές, τη συλλογή ζωγραφικής, σχεδίων, χαρακτικής, φωτογραφίας και γλυπτικής, οι οποίες παρουσιάζονται μέσα από επιλεγμένα έργα τέχνης που στόχο τους έχουν να αναδείξουν το εύρος και τον πλούτο των θησαυρών της Δημοτικής Πινακοθήκης. Πρόκειται για δημιουργήματα γνωστών Ελλήνων και ξένων καλλιτεχνών, τα οποία κάποια από αυτά έχουν παρουσιαστεί ξανά σε παλαιότερες εκδόσεις της Πινακοθήκης. Όμως, στο συγκεκριμένο βιβλίο, σε κάθε λίμα για κάθε έργο τέχνης, εκτός από τις βασικές πληροφορίες για το κάθε έργο και τον δημιουργό του, έγινε προσπάθεια να συμπεριληφθούν νέες πληροφορίες, νέες ιστορίες, να μελετηθούν τα έργα από διαφορετικές πλευρές και οπτικές γωνίες, ώστε να μετατραπούν τα ιστορικά αυτά έργα σε σύγχρονα, νέα, μοντέρνα έργα τέχνης. Διότι πιστεύω ότι αυτή είναι μία από τις βασικότερες αρετές των σημαντικών έργων της τέχνης, ότι μπορούν κάθε εποχή, υπό το βλέμμα κάθε νέου θεατή ή μελετητή, να προσφέρουν νέες πληροφορίες, να δώσουν νέες δυνατότητες ερμηνείας και προσέγγισης τους. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο εντάσσεται και το κείμενο για την συντήρηση των έργων τέχνης στη Δημοτική Πινακοθήκη της πόλης μας, το οποίο συμπεριλαμβάνεται στο βιβλίο και το οποίο συνέγραψε ο πάρα πολλά χρόνια συντηρητής της, ο Γιάννης ο Λιούγκος. Ο λόγος για τον οποίο αποφασίστηκε η συλλογή της γλυπτικής να μελετηθεί σε ξεχωριστό βιβλίο είναι ότι θεωρώ ότι το φιλότεχνο κοινό δεν γνωρίζει επαρκώς την νεοελληνική γλυπτική, την γλυπτική γενικότερα. Η Δημοτική Πινακοθήκη της πόλης μας διαθέτει μία μικρή μεν, αλλά πολύ αξιόλογη συλλογή γλυπτικής, που συμπεριλαμβάνει έργα μερικών από τους σπουδαιότερους νεοέλληνες γλύπτες. Στο βιβλίο λοιπόν «Τα γλυπτά» της Δημοτικής Πινακοθήκης πραγματοποιείται η αφήγηση της ιστορίας της νεοελληνικής γλυπτικής από τον 19ο αιώνα έως τις μέρες μας,
Παρουσιάζονται όψεις, στάδια της καλλιτεχνικής δημιουργίας, καθώς και διάφορες θεματικές κατηγορίες της γλυπτικής τέχνης. Όλα αυτά όμως έχουν σαν βασικό τους άξονα, κεντρικό τους άξονα, τα συγκεκριμένα γλυπτά της Δημοτικής Πινακοθήκης και στόχο τους την ανάδειξή τους, παράλληλα με τη μοίηση του αναγνώσης στα μυστικά της γλυπτικής τέχνης. Οι φωτογραφίες που συνοδεύουν τα κείμενα του βιβλίου αυτού, όπως και του προηγούμενου, του οδηγού της Πινακοθήκης, είναι του Κωνσταντίνου Ιγνατιάδη, φωτογράφου γνωστού στην πόλη μας για την ικανότητά του να προσεγγίζει με το φακό του, με ευαισθησία και φροντίδα τα έργα τέχνης, αναδεικνύοντας όλες τους τις αρετές. Τέλος, είναι νομίζω σαφές γιατί αφιερώθηκε ένα ολόκληρο ξεχωριστό βιβλίο στα έργα της Θάλιας Φλουρά Καραβία. Τα σχέδια από το μέτωπο της Υπήρου του 1913, ένα σύνολο έργων που η καλλιτέχνηδα φιλοτέχνησε ακολουθώντας τον ελληνικό στρατό στην προέλασή του στα Γιάννενα τους πρώτους μήνες του 1913, συγκρότησαν, θεωρώ, το ιδανικό λεύκομα για τον εορτασμό της επετείου από την απελευθέρωση της πόλης. Η ζωγράφος πραγματοποίησε ένα εξαιρετικά τολμηρό εγχείρημα, τολμηρό και για την εποχή της αλλά και για το φύλο της. Θέλησε να καταγράψει με τη ζωγραφική της την νικηφόρο πορεία του ελληνικού στρατού αρχικά στη Μακεδονία και έπειτα στην Ήπειρο. Ελάχιστες γυναίκες καλλιτέχνηδες επιδίωξαν να βρεθούν στην πρώτη γραμμή του μετώπου, διακινδυνεύοντας την ίδια τους τη ζωή. Ελάχιστες γυναίκες καλλιτέχνηδες παγκοσμίως και πολύ λίγες γυναίκες κάθε επαγγελματικής ομάδας. Το θάρρος λοιπόν της Φλωρά Καραβία, η ευαισθησία των έργων της, η ανθρωπιά του βλέμματός της, καθώς και η ιστορική ακρίβεια των αποτυπώσεών της, όλα αυτά αναλύονται, παρουσιάζονται εκτενώς στο βιβλίο αυτό. Σε αυτό συμπεριλαμβάνεται επίσης και ένα εμπεριστατωμένο κείμενο για τη ζωή και ολόκληρο το καλλιτεχνικό έργο της Θάλιας Φλωρά Καραβία, το οποίο συνέγραψε η διδάκτορ ιστορίας της τέχνης Δέσποινα Τσούριανη, μία μελετήτρια που περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο έχει ασχοληθεί με τη ζωή και το έργο της ζωγράφου. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω όλους αυτούς που συνέβαλαν στην πραγματοποίηση των βιβλίων και διευκόλυναν την πορεία προς την ολοκλήρωσή τους, μια πορεία που διήρκησε πάνω από 2 χρόνια. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τον Δήμαρχο Φίλιππα Φίλιο για την καθοριστική σημασία συμβολή του και την υποστήριξή του κατά τη διάρκεια της διαδικασίας αυτής. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμότατα τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, κ. Δημήτρη Γιωτίτσα, διότι η αρχική ιδέα των εκδόσεων αυτών ήταν δική του και η παρουσία και βοήθειά του σε κάθε στάδιο της διαδικασίας αυτής υπήρξε αποφασιστική για την ολοκλήρωση των βιβλίων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τα μέλη της Επιτροπής της Δημοτικής Πινακοθήκης, τα οποία ενέκριναν την αρχική ιδέα και αργότερα σε διαδοχικές τους συνεδριάσεις όρισαν το πλαίσιο για την υλοποίησή τους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά το προσωπικό της Δημοτικής Πινακοθήκης, την προϊσταμένη και κάθε έναν εργαζόμενο στην Πινακοθήκη, διότι χωρίς τις γνώσεις τους, χωρίς την διαρκή τους φροντίδα γύρω από τα έργα αυτά, ασφαλώς δεν θα υπήρχε λόγος να γίνουν και τα βιβλία. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους εκδοτικούς οίκους της πόλης μας, το τυπογραφείο Δούβαλη Αποστόλου και τις γραφικές τέχνες Θεοδωρίδη, οι οποίοι μετέτρεψαν σε βιβλία, σε αισθητικά άρτιες και ολοκληρωμένες εκδόσεις, όλες τα σκόρπια κείμενα, φωτογραφίες, ιδέες που τους προσκομίστηκαν. Τέλος, θερμές ευχαριστίες οφείλονται στους χορηγούς των εκδόσεων, την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδας και την Τράπεζα Πειραιώς, η οικονομική υποστήριξη των οποίων πραγματικά υπήρξε ανεκτήμητη. Κλείνοντας, θα ήθελα να επισημάνω ότι η έκδοση των βιβλίων για τις συλλογές της Δημοτικής Πινακοθήκης της πόλης μας δεν αποτελεί το τέλος μιας διαδρομής, δεν είναι το επιστέγασμα μιας προσπάθειας, είναι ένα νέο ξεκίνημα. Είναι μια πρόσκληση στα χέρια των αναγνωστών. Είναι μια πρόσκληση προς τους μελετητές της τέχνης να ερευνήσουν τα έργα της Πινακοθήκης, να εμπλουτίσουν τις γνώσεις μας για αυτά, να διατυπώσουν τις αντιρρήσεις τους, τις ενστάσεις τους. Είναι μια πρόσκληση προς εκείνους που δεν την έχουν επισκεφτεί να γνωρίσουν τους θησαυρούς της. Είναι μια πρόσκληση προς τους φιλότεχνους να επιστρέψουν στις αίθουσές της και να ξαναδούν τα έργα της υπό το πρίσμα των πληροφοριών που τα βιβλία αυτά θα τους δώσουν. Διότι πιστεύω
ότι όσο εμπεριστατωμένο, έγκυρο, πλήρες και αν είναι ένα βιβλίο, η επαφή του θεατή με το πρωτότυπο έργο τέχνης δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να αντικατασταθεί από το ξεφύλισμα ενός βιβλίου. Σας ευχαριστώ πολύ.